Γρηγορίου του Θεολόγου. Επιστολή 187. Στο Νεκτάριο. Με κατηγορείς ότι δεν σου γράφω, ενώ και εσύ δεν είσαι από αυτούς που μου έχουν γράψει πολύ, εάν δεν με έχει ξεκουτιάνει η ασθένεια και δεν με έκανε να ξεχνώ τις ευεργεσίες που δέκτηκα. Μολονότι αν όχι τίποτα άλλο μου οφειλόταν σαν να είχα πεθάνει ο επιτάφιος λόγος από εσένα, που τέχνη σου είναι να μιλάς και να γράφεις. Ο έλεγχος ως εδώ. Δεν πρέπει η φιλική εκτίμηση να βγαίνει έξω από τα όρια της φιλίας. Όσα μου γράφεις για τον γλυκύτατο γιο μου Νικόβουλο είναι εξαιρετικά και αξιοθαύμαστα και ικανά να συναρπάσουν την προθυμία του πατέρα να πιστεύει εύκολα όσα επιθυμεί. Αλλά τότε μονάχα θα δεχτούμε ότι είναι αληθινά όταν δοκιμάσουμε το νέο και μας δώσει αποδείξεις ότι δεν είναι ανάξιος των δικών σου υποσχέσεων ούτε των δικών μου ελπίδων.